Καλημέρα παλικάρια. Είναι 8 το πρωί και πάω να βρω τον Παναγιώτη και τον Δημήτρη για να κάνουμε αυτό που θα είναι πιθανότατα το τελευταίο σχολείο ψαροτούφεκου της χρονιάς. Πάμε Ανάβησο, που είναι κοντά και έχει ένα ωραίο τόπο προφυλαγμένο από τον καιρό, γιατί θα έχει λίγο αεράκι σήμερα. Θα κάνουμε, είναι η δεύτερη μέρα του σχολείου, οπότε θα κάνουμε κάποιες βασικές ασκήσεις στα γρήγορα, για ζέσταμα κυρίως, τα κάναμε όλα χθες. Και επί της ουσίας 3 ώρες θα ψαρέψουμε σε πραγματικές συνθήκες, θα εφαρμόσουμε ό,τι μάθαμε. Για να δούμε τι θα καταφέρουμε σήμερα. Ο τόπος εκεί πέρα έχει μπάφες, έχει σαργούς, έχει σκάρους και καμιά φορά, αν είσαι τυχερός, έχει και περαστικά ψάρια, μαγιάτικα και συναγρίδες. Για να δούμε. Τα λέμε θάλασσα. Φτάνοντας στον τόπο θα αλλάξουμε και θα βρεθούμε στο νερό για να κάνουμε τις ασκήσεις, κάποιες από τις οποίες βλέπετε και στα πλάνα που ακολουθούν. Στα συγκεκριμένα πλάνα μπορείτε να δείτε τη μεγάλη οπτική διαφορά ανάμεσα σε ένα μη αποδοτικό θορυβώδες συρτό που τρομάζει τα ψάρια και σε ένα αθόρυβο και αποδοτικό για να πάρουμε τη θέση μας στο καρτέρι. Μερικές βουτιές για εξάσκηση της προσέγγισης στην τρύπα και στη συνέχεια εξάσκηση του πλαναρίσματος σε σταθερό στόχο πριν περάσουμε πλέον σε πραγματικές συνθήκες. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να υπάρχει καλύτερο ψάρι για την εφαρμογή του πλαναρίσματος και του συρτού από τα λεοντόψαρα.
Θα περάσουμε στη συνέχεια στο καρτέρι, όπου ο Παναγιώτης, ενώ θα κάνει μια ωραία βουτιά, θα χάσει μια πολύ σίγουρη βολή, κατά τη γνώμη μου, λόγω ανάκρουσης. Ο Δημήτρης με τη σειρά του θα κάνει επίσης ένα ωραίο καρτέρι, αλλά θα εγκαταλείψει το πόστο για να μειώσει την απόσταση και θα αστοχήσει και πάλι λόγω της μεγάλης ανάκρουσης από τα 2 16άρια. Ο Παναγιώτης με τη σειρά του θα καταφέρει μετά από ένα σύντομο καρτέρι να πετύχει το σκάρο, αλλά χαμηλά λόγω της μεγάλης ανάκρουσης και λόγω κακής διαχείρισης μετά τη βολή θα χάσει το ψάρι. Ο Δημήτρης στη συνέχεια, παρά τις ωραίες βουτιές και τη σωστή τοποθέτηση στο βυθό, θα αστοχήσει και πάλι λόγω της μεγάλης ανάκρουσης από τα 2 16άρια και εντυπωσιακό επίσης το πόσο θόρυβο και αναστάτωση προκαλούν στο βυθό οι μεταλλικές καμπάνες. Στην επιστροφή και λίγο πριν βγούμε, ο Δημήτρης σε ένα από τα τελευταία καρτέρια θα εντοπίσει μια συναγρίδα, ψάρι που βλέπει για πρώτη φορά, και θα μου προτείνει να βουτήξω μήπως και έρθει στο καρτέρι. Με την κάμερα λοιπόν στο αριστερό χέρι θα επιχειρήσω ένα καρτέρι λίγο βαθύτερα στα 7 μέτρα και η συναγρίδα πράγματι θα εμφανιστεί.
το πιάσιμο της συναγρίδας για δεύτερη φορά με ένα απλό μονολάστιχο 95 σε ένα από τα πιο πολυψαρεμένα μέρη της Αττικής είναι μια ατράνταχτη απόδειξη ότι ακόμα και με απλό εξοπλισμό μπορούν να βγουν πολύ ωραία ψάρια ακόμα και σε πολυψαρεμένους τόπους. Αν θέλετε και εσείς να παρακολουθήσετε ένα σχολείο ελεύθερης κατάδυσης ή ψαροντούφεκου, τότε πατήστε το link στην οθόνη σας για περισσότερες λεπτομέρειες. Τι είναι αυτό εδώ? Συναγρίδα. Λαμολέμονο. Λαδολέμονο. Εγώ λέω λαμολέμονο. Λεμόν και λεμόνι. Λαμολέμονο. Είναι ωραία η συναγρίδα, για φάει να δεις. Όχι.
Όχι, πιο καλά έτσι. Για πιες το καλά, πιες το καλά. Όχι. Πω, καλά. Κοίτα μια κομματάρα που θα βάλει ο βουλός στο... Όλο αυτό. Τόση λαγρίδα. Μαλακή. Πολύ καλή,